Καλημέρα. Μόλις γύρισα από τον παιδικό σταθμό, πήγα, άφησα τη μικρούλα μου και τώρα θα φτιάξω ένα καφεδάκι και θα κάτσω λίγο να ξυπνήσω έτσι, γιατί το πρωί είμαστε λίγο στην τρεχαντήλα. Μετά θα πάω για ψώνια με τη μαμά μου, θα πάμε στο σούπερ μάρκετ, στο Κλαβενίτη και θα σας έχω και ένα haul. Να σας δείξω τι πήρα. Θέλω να πάρω και κάποια πράγματα για να φτιάξω τούρτα στη μικρή. Γιατί την καθαρά Δευτέρα έχει τα γενέθλιά της και θα φτιάξω μια έτσι σοκολατίνα ανιστήσιμη για να κόψουμε μεταξύ μας εκεί στο σπίτι. Γιατί κανονικά θα της το κάνω πιο μετά το πάρτι, για να είναι και ονονόστις εδώ, γιατί τώρα δεν είναι, λείπει. Αυτά, σας αφήνω προς το παρόν και θα τα πούμε αργότερα. Εδώ φτιάχνω τα δωράκια τώρα, γιατί θα πάω δωράκια στον παιδικό σταθμό για τους συμμαθητές της Ηλέκτρας. Επειδή όπως σας είπα έχει τα γενέθλιά της τη καθαρά Δευτέρα. Έχω πάρει εδώ για το κοριτσάκι αυτό που είναι και σελίδες χρωμοσελίδες τέλος πάντων για να ζωγραφίζουν μαζί με ξυλομπογιές και αυτοκολλητάκια. Ήταν πολύ οικονομικό, τα πήρα από τα Τζάμπο. Έχω πάρει για τα κοριτσάκια λοιπόν αυτό. Και για τα αγοράκια έχω πάρει αυτό που είναι με τα αυτοκινητάκια. Το ίδιο πράγμα, απλά άλλο σχεδιάκι. Μετά έχω πάρει καραμούζες να βάλω μέσα. Από μία καραμούζα. Έχω πάρει καραμελίτσες για να βάλω από 2 καραμελίτσες. Και σοκοφρετάκια και θα τα βάλω σε αυτές εδώ τις σακουλίτσες που πήρα πάλι από τα Τζάμπο, έχει διάφορα χρωματάκια. Να εδώ το βλέπετε έτοιμο. Λοιπόν, εδώ είμαστε με το σούπερ μάρκετ haul. Ξεκινάμε να σας δείξω τι πήρα από το σούπερ μάρκετ. Χαρτί υγείας. Γιαουρτάκια 2%. Μία κρέμα γάλακτος. Κουβερτούρες, γιατί θέλω να φτιάξω ένα γλυκό μαζί με την κρέμα γάλακτος και κάτι άλλα μπισκότα που πήρα και θα σας δείξω σε λίγο. Θέλω να φτιάξω μοσαϊκό νηστίσιμο, γιατί την καθαρά Δευτέρα έχει η Ηλέκτρα τα γενέθλιά της και θέλω να φτιάξουμε μία τούρτα για να κόψουμε μεταξύ μας. Καλαμπόκι για να φτιάξω popcorn. Αυτά εδώ τα σνακ καλαμποκιού, τα οποία έχουν μόνο αλεύρι καλαμποκιού και αλάτι. Γούντα τριμμένο γερμανίζι, θέλω να φτιάξω πίτσα. Δύο γούντα για τυρί του τόστ, σε φέτες. Μακαρόνι ολικής λιγκουίνι. Δύο χυμούλιδες μαράτα. Δύο συσκευασίες πατσιμάδια. Ψωμί του τόστ ολικής άλυσης. Ένα αφρόλουτρο με άνθη κερασιάς και περγαμόντο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, το έχω ξαναπάρει αυτό. Είναι στο Κλαβενίτη και είναι πολύ φθηνό, 2,10 έχει. Πήρα αυτήν εδώ τη Yuzu Cola λέει. Να τη δοκιμάσω, τη σέψα. Απορριπαντικό υγρό, ντρόλιο. Συνεχίζουμε, έχω τη μικρή με φώναξε. Λοιπόν, μαλακτικό, αυτό εδώ, μυρίζει καταπληκτικά. Γιαουρτάκια Πέπα με
με μπισκότο και φράουλα. Τα μπισκότα το digestive για το μοσαϊκό. Ένα τσάι μέντα. Ντοματίνια. Αυτά είναι ακτινίδια. Μπανάνες. Και αχλάδια. Αυτά ήταν τα ψώνια για την εβδομάδα. Τα λέμε αργότερα. Μόλις έβαλα για ύπνο την Ηλέκτρα και έφτιαξα εδώ ένα καφεδάκι να κάτσω να πιω. Γενικά έχω προσπαθήσει 2-3 φορές να μην τη βάλω για ύπνο το μεσημέρι και να την κρατήσω ξύπνια ώστε να τη βάλω νωρίτερα το βράδυ για ύπνο. Αλλά δεν μας βγαίνει καθόλου. Τελικά καταλήγουμε και οι δύο να είμαστε κομμάτια στις 8 η ώρα που είναι να πάει για ύπνο. Και εγώ είμαι εξαντλημένη γιατί την απασχολώ όλη τη μέρα. Τέλος πάντων όχι όλη τη μέρα, από όταν θα έρθει από τον παιδικό σταθμό 1 η ώρα που την παίρνω και μετά. Και γιατί εκείνη έχει κουραστεί πάρα πολύ και έχει νεύρα και ένταση και αυτό μας βγαίνει σε καταστροφή εκεί κατά τις 8 που είναι να πέσουμε για ύπνο. Οπότε την κοιμίζω, πηγαίνω 1 η ώρα την παίρνω και κατά τις 2 η ώρα την βάζω για ύπνο, κοιμάται μια μισή ώρα. Μετά την ξυπνάω και την κοιμίζω ξανά, τη βάζω βασικά στο κρεβάτι 9, πάμε για ύπνο γιατί την κοιμίζω. Ξαπλώνω και εγώ εκεί δίπλα της και την παίρνει ο ύπνος, τέλος πάντων της λέω και 1-2 παραμύθια και κατά τις 10 την παίρνει ο ύπνος. Γενικά είναι λίγο ζόρι γιατί δεν έχει και δικό της δωμάτιο. Κοιμόμαστε μαζί, έχουμε δηλαδή κολλητά το κρεβάτι και την κούνια της δίπλα. Γιατί το σπίτι δεν έχει δεύτερο δωμάτιο, εντάξει τι να κάνουμε τώρα, είναι λίγο μικρό, αλλά να λέμε και δόξα τω Θεώ που έχουμε και αυτό το σπίτι και δεν πληρώνουμε ενοίκιο. Τώρα τις ώρες που την απασχολώ το απόγευμα, έχω ένα μικρό χώρο εδώ στο σαλόνι που είναι με ένα από αυτά του IKEA τα επιπλά, το Kallax που είναι με τα κουτιά. Και σε κάθε ράφι έχουμε κάποια παιχνιδάκια, τα οποία, εντάξει, ανάλογο στη μέρα βέβαια, μπορεί και να μην παίξουμε με τίποτα. Μπορεί να παίξουμε με puzzle, μπορεί να παίξουμε να ζωγραφίσουμε. Μπορεί να παίξουμε με τα λούτρινα, τα οποία τα λατρεύει τα λούτρινα. Παίζει πάρα πολύ. Της αρέσει να κάνει παιχνίδια ρόλων με τα λούτρινα. Κυρίως ότι έχουν χτυπήσει και ότι τα κάνει καλά, ότι είναι ο γιατρός και τέτοια. Ή ότι τα βάζει για ύπνο, σαν να είναι μωρά. Αλλά γενικά είναι και παιδί που βαριέται πάρα πολύ εύκολα τα παιχνίδια. Δεν μπορείς πολύ να την... Νομίζω είναι και η ηλικία τώρα, είναι 3 χρονών και είναι λίγο σε φάση να ανακαλύψω τον κόσμο. Οπότε δεν μπορώ να την απασχολήσω για πολλή ώρα. Με τη ζωγραφική, ας πούμε, και την πλαστελίνη έχουμε θέμα, γιατί δεν θέλει να κάτσω κι εγώ μαζί της, να κάτσουμε στο τραπέζι, ας πούμε, και να κάτσω κι εγώ μαζί της να φτιάξουμε κάτι μαζί, να ζωγραφίσουμε κάτι μαζί, να φτιάξουμε κάτι με την πλαστελίνη. Θέλει να παίξει μόνη της και αν πάρω κάτι να φτιάξω εγώ δίπλα της, θα θέλει να πάρει από το χέρι μου αυτό που έχω, για να το πειράξει εκείνη, να το φτιάξει. Δεν έχει ακόμα την υπομονή να καταλάβει τι περίμενε να σου δείξω. Το δουλεύουμε βέβαια, προσπαθώ κι εγώ, γιατί κι εγώ γενικά δεν είμαι της υπομονής, αλλά είμαι της άποψης ότι εφόσον αποφασίσεις ότι θα κάνεις παιδάκι, πρέπει να έχεις μεγάλη υπομονή μαζί του και να μην νευριάζεις με το παραμικρό. Βέβαια, εντάξει,
Υπάρχουν και φορές που εκνευρίζομαι πάρα πολύ και μπορεί να τις φωνάξω, αλλά είναι κάτι το οποίο το δουλεύω μέρα με τη μέρα, όπως νομίζω και οι περισσότερες μαμάδες που θέλουν να είναι σωστές, γιατί και το να φωνάζεις όλη την ώρα δεν προσφέρει τίποτα στο παιδί. Πιο πολύ θα καταλάβει αν του μιλάς ήρεμα και του εξηγήσεις τι θέλεις να κάνεις και γιατί, παρά αν του ουρλιάζεις. Βέβαια, ξαναλέω, κανείς δεν είναι τέλειος και εγώ τυχαίνει πολλές φορές να φωνάζω, αλλά το δουλεύουμε. Είναι κάτι που το δουλεύουμε. Τώρα, όσον αφορά, ήθελα να σας ρωτήσω, όσες μαμάδες θέλετε και μπορείτε να μου απαντήσετε, όσον αφορά πρωινό, εσάς τα μικρά σας, έτσι εκεί στην ηλικία των 3-4 ας πούμε, τι τρώνε για πρωινό? Γιατί εμένα είναι λίγο δύσκολη στο πρωινό. Δηλαδή θέλει μόνο φρυγανιά με μαρμελάδα, θέλει γάλα, ας πούμε, δεν πίνει. Από τότε που κόψαμε το θυλασμό 2 χρονών δεν ξανακούμπησε το γάλα με τίποτα, καμιά μορφή γάλακτος δεν της αρέσει. Οπότε λίγο ζορίζομαι με το πρωινό αρκετά. Όταν θα της φτιάξω, ας πούμε, πίτα, θα έχω πάρει από το σούπερ μάρκετ να ψήσω πίτα, σπανακόπιτα, λουκανικοπιτάκια, τυροπιτάκια και τέτοια, αυτά τα τρώει. Ή θα πάρουμε από το φούρνο. Ή της αρέσει, ας πούμε, από το φούρνο το τσουρέκι. Αλλά σε σπιτικό, δηλαδή pancakes, ούτε να τα δει. Δημητριακά μεγάλα δεν τρώει. Το στάκι δεν τρώει. Τι άλλο, βάφλες δεν τρώει. Γενικά ό,τι βλέπω από συνταγές της άλλες ομάδες, ας πούμε, που δίνουν στα παιδάκια τους, δεν τα κουμπάει η δικιά μου. Ούτε αυγό. Είτε scrambled eggs, είτε ομελέτα, δεν της αρέσουν. Και δεν θέλω να της δίνω συνέχεια ετοιματζίδικα, ας πούμε, σαβούρες. Καλά, δεν τις δίνω γενικά, δεν μπαίνει στο σπίτι ούτε γαριδάκια, ούτε πατατάκια, ούτε cornflakes, αυτά τα παιδικά που είναι με σοκολάτα και ξέρω εγώ οτιδήποτε. Προσπαθώ να περιορίσω τη ζάχαρη στο ελάχιστο δυνατό. Βέβαια, δεν την αποκλείω τελείως, γιατί δεν θέλω και να γίνει κάποια στιγμή ξέσπασμα ότι τώρα που ανακάλυψα τη ζάχαρη θα τη φάω μαζεμένη. Θεωρώ ότι αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Ενώ στην αρχή είπα δεν θα της δώσω ζάχαρη καθόλου, θα την έχω προφυλαγμένη, ξέρω εγώ κτλ. Μετά σκέφτηκα ότι αν της το κάνω έτσι τελείως σε αποτοξίνωση, όταν θα έρθει η ώρα που θα έρθει σε επαφή με ζάχαρη, θα πάθει αιμονή και θα τα τρώει μαζεμένα. Και δεν θέλω αυτό, επειδή και εγώ παλεύω με διατροφικές διαταραχές πολλά χρόνια και ακόμα δεν έχω καταφέρει να το σώσω, ας πούμε, αυτό. Δεν θέλω να δημιουργήσω και στο παιδί τροφικές διαταραχές. Δεν θέλω να της δημιουργήσω κόμπλεξ ούτε με το σώμα της. Θέλω απλά να της διδάξω τι είναι υγιεινό και τι δεν είναι. Τι είναι που τρώμε σε καθημερινή βάση και τι είναι που είναι επιδόρπιο, τι είναι αυτό που είναι για μια ειδική περίπτωση, τούρτα ας πούμε, θα φάμε σε γενέθλια και τέτοια. Αλλά γενικά δεν είμαι του στυλ ότι κάθε μέρα θα πρέπει να της δίνουμε κάποιο γλυκό, γιατί αφού έχει ενέργεια και την ξοδεύει πρέπει να την ταΐζουμε με ζάχαρη. Υπάρχουν άλλα είδη τροφών που μπορούν να της δώσουν το καύσιμο, ας πούμε. Δεν είναι ανάγκη να της δίνω ζάχαρη. Μπορεί να τρώει υγιεινά φαγητά, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα μαγειρεύω, χωρίς να σημαίνει κάτι αυτό για τις μαμάδες που το κάνουν, να το διευκρινίσω, δεν τις κατηγορώ. Η κάθε μία μαμά κρίνει και κάνει αυτό που θεωρεί εκείνη σωστό για το παιδί της. Αλλά όταν λέμε υγιεινά, εννοούμε υγιεινά στα πλαίσια που μπορούμε. Δηλαδή, εγώ δεν θέλω ούτε σπόρους κάναβης να της δίνω, ούτε είμαι της άποψης ότι θα πρέπει το lunch boxάκι
το γεύμα, ας πούμε, που θα της φτιάξω για την παιδική χαρά ή για τη βόλτα μας, γιατί στο σχολείο, επειδή πηγαίνουμε σε δημόσιο, τρώνε εκεί τα πάντα. Όταν λοιπόν θα τις ετοιμάσω να πάρουμε κάτι για έξω για τη βόλτα και τα λοιπά, δεν θα κάτσω να φτιάξω σχεδιάκια και να βάλω πάνω ειδικά πυρουνάκια και διάφορα τέτοια. Χωρίς να κατακρίνω, ξαναλέω, τις μαμάδες που το κάνουν. Ίσα ίσα το καταλαβαίνω ότι αυτό είναι κάτι που τις κάνει χαρούμενες και που το βλέπουν και σαν χόμπι, σαν ψυχοθεραπεία πολλές. Είναι κάτι που τις ευχαριστεί και μπράβο τους που το κάνουν. Αλλά εμένα νομίζω θα μου πρόσθεται επιπλέον άγχος στην όλη κατάσταση του φαγητού, οπότε δεν το κάνω. Anyway, με πιάσει η πολυλογία μου και είπα. Γράψτε μου σας παρακαλώ από κάτω στα σχόλια τι δίνετε εσείς στα παιδάκια σας για πρωινό που να είναι έτσι σχετικά υγιεινό, να μην είναι τιματζίδικο, ας πούμε, να μην είναι με αλατικά, γιατί τα αποφεύγουμε τα αλατικά με τόσο που ακούμε, για να πάρω καμιά ιδέα κι εγώ, μήπως και, γιατί ψάχνω, η αλήθεια είναι, κοιτάω από εδώ και από εκεί, αλλά μου βγάζει περισσότερο ξένες από Αμερική και τέτοια, οι οποίες εκεί έχουν και άλλο τρόπο διατροφής, δηλαδή είναι περισσότερο pancakes, βάφλες, toast. Δεν έχουν αυτό το ελληνικό, το δικό μας. Εγώ θέλω να είναι λίγο πιο, όχι παλιωμοδίτικο, να είναι κάπως πιο παραδοσιακό πρωινό, ας το πω. Και όσο το δυνατόν υγιεινό. Αυτά για τώρα, πάω να συνεχίσω το καφεδάκι μου και θα τα ξαναπούμε αργότερα μες την ημέρα. Εδώ κάνουμε κούνια την κούνια. Κάπου εδώ θα σας καληνυχτήσω με background μπάνιο. Μόλις κάναμε μπάνιο εγώ και μικρή και τώρα θα πάω να τη βάλω για ύπνο. Ελπίζω να κοιμηθεί γρήγορα και να μην χρειάζεται να πω 10 παραμύθια. Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Μετά αν δεν πέσω κι εγώ για ύπνο, γιατί θα ζαβλακωθώ από το πόση ώρα θα είμαι στο κρεβάτι, θα σηκωθώ να φάω λίγο popcorn και να πιω και κανένα αναψυκτικό. Αυτά. Σας αφήνω. Καλό βράδυ.